Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα άλλο βίντεο σχολιασμού του First Dates. Αν θέλετε να συνεχίσω αυτή τη σειρά ώστε να υπάρχουν και επόμενα part, πατήστε like και subscribe, δηλαδή να με υποστηρίξετε ώστε να το συνεχίσω. Και να μην το καθυστερώ, πάμε στο βίντεο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι ωραίο στυλ. Η ιδέα μου ήθελε να πει τι ωραίο στήθος, απλά μετά της ήρθε το στυλ και το σώσε. Έχετε κι εσείς πολλά, αλλά είναι πιο συγκεντρωμένα. Εδώ πέρα είναι λίγο πιο μεγάλες οι αποστάσεις. Μπήκε. Είσαι ολόσωστη. Συγχαρητήρια. Μπράβο σου. Πώς σε λένε? Μαρία. Για πες. Ενδιαφέρον. Άλλο. Αγάπη μου εσύ. Τι θέλεις από το First Dates? Άλλο. Είναι με μπράτσα. Σχολάσαμε. Δεν σταμάτησε. Στον αυτόματο. Όχι. Τατουάζ, Ναι, μ' αρέσει το έχω Α, βάσει. ναι, έχεις εσύ. Έχω κι εγώ ένα που δεν φαίνεται στα πλευρά. Κλασικά γυναίκα, να μην φαίνεται. Αστείο, γέλασε η 80χρονη γιαγιά μου, χαχαχα. Γεωργία, εσύ που έχεις περάσει και ένα χρονικό διάστημα στο First Dates, γιατί ο Στρατής είναι καινούριος. Ναι. Αλλά και εκτός First Dates, στη ζωή Ναι. σου, το έχεις δει ποτέ να συμβαίνει έτσι τσακ μπαμ? Ναι, το έχω δει. Το έχω δει. Αλλά σε μεγαλύτερες ηλικίες. Όχι στα 20 με 30. Στα 20 με 30 εσύ είναι δηλαδή, με μηνύματα. έχεις μπει ποτέ σε ένα μπαρ και να κοιτάξεις κάποιον και να παιχτεί κατευθείαν τύπου να μιλήσουμε? Ναι, πολύ παλιά όμως. Ωραίο συναίσθημα. Πότε παλιά ήταν 5 χρονών. Είναι τώρα ξέρω 30, πόσο παλιά. Πώς και δήλωσες το first date? Ήταν στα γενέθλιά. Στο ποιο? Το first date. Σκάσω! Θα αρρωστήσω εδώ μαζί σας! Δεν αντέχω! Λέγαμε έτσι για το first date και αυτά. Και Το ποιο? Ρε κάνε να σου δείξει να μιλάει. με λένε ο Θανάης ο Μπατζόγλου, πολύ καλός μου φίλος, με λέει μασάς να δηλώσει συμμετοχή. Α, τον Μπατζόγλου τον ξέρω ρε εσύ. Είναι φίλος μου. Αυτό είναι ένας είναι φίλος μου, ναι. Τον ξέρω. Εγώ. Αμασάς. Σαν Πατρισμός. πρόκληση. Εντάξει, ναι. Και βάλαμε ένα στοιχηματάκι. Για όλο το 2025 δεν πληρώνω τίποτα όποτε βγαίνουμε. Α, Και είμαι εδώ. εσύ είσαι καλύτερο. Ναι. Η αλήθεια είναι λίγο του με ξένησε. Δεν θα πληρώσω εγώ, εντάξει. Όχι ρε. Χρειάζομαι βοήθεια. Τι επιγόντως. βοήθεια θες, μωρό μου? Εδώ ο Θωμάς. Θωμάς έχει βάλει στοίχημα με τους φίλους του και πρέπει να πληρώσουν αυτοί. Άκου. Όλα γίνονται. Θα πάρεις τηλέφωνο τώρα. Ω, Ανοιχτή Ακρόαση. Ωραία. και θα μας τα περάσουνε ω, κατευθείαν. Ανοιχτή ακρόαση, θέλω να μάθω και όνομα. Θανάσης Αμπατζόγλου. Ρε! Μπατζόγλου δεν είναι πριν, όχι ο Μπατζόγλου. Όλο το χρόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλο το χρόνο. Θανάση. Έτσι είναι οι φίλοι. Ξυλό σου. Όπως και να φάνηκε στη Μαρία, σημασία έχει ότι έχω κερδίσει ένα στοίχημα και πρέπει να το τηρήσουν οι φίλοι μου. Τέλος. Ναι, γιατί θα τσιγκουνευτεί να κεράσει λίγο μια άκυρη κοπέλα που μπορεί να έχουν ένα μικρό μέλλον μαζί. Να έχουν ένα μέλλον βασικά μετά μαζί. Τσιγκουνεύεται. Καλά, είσαστε πάρα πολύ όμορφοι, Σταμάτα βρε, μας έχεις ματιάξει Δεν όμορφη και όμορφη. μαθιάζω, έχω μαύρο μάτι. Έχεις ξαναδεί μαύρο? Όχι. Το δικό μου. Πέρασατε όσο όμορφα Τέλεια. έχω περάσει εγώ μαζί Τέλεια. σας? Ωραία, περάσαμε. Χαρήκαμε πάρα Χαρήκαμε πολύ. πολύ. Εγώ πιο πολύ από Κάνεις εσάς. καλά. έτσι σταυρωτά. Όχι, εγώ πιο πολύ. Εγώ. Ναι, εγώ πιο πολύ. Ναι. Τα δένω εγώ τα πράγματα. Πώς θα χαρακτηρίζεστε τον Θωμά με μία φράση? Καλώς, αλλά λίγο Τσιγκούνι. Δεν ρωτήσεις, να με Α, ρωτήσεις. sorry. Δραστήριο μάλιστα. Η Μαρία είναι πολύ κοινωνικό άτομο. Πολύ ευχάριστη παρέα. Ήταν μια πολύ όμορφη γνωριμία. Είχαμε πολλά να πούμε, είπαμε πολλά. Έμαθα ότι είμαι και λίγο δίδυμος. Έχω και οροσκόπο Σκορπιό. Εντάξει. Στη ζωή μαθαίνεις πάντα καινούργια πράγματα. Ήταν πολύ καλό ραντεβού. Τέλεια. Θα βγείτε δεύτερο ραντεβού? Εγώ νομίζω ότι θα μπορούσα να ξαναβγώ μαζί του. Και εγώ θα μπορούσα να ξαναβγώ μαζί σου. Άρα
Το σκέφτηκε λιγάκι ο Θωμάς. Ήδη, πότε είπες θα φύγεις, εγώ Σαββατοκύριακο εδώ θα είμαι. Μετά κατευθείαν φύγαμε για ποτάρες.